Ψάχνεις για εκείνο το προϊόν που θα σου δώσει αληθινά αποτελέσματα στο δέρμα σου? Ήρθε η ώρα να γνωρίσεις τη Skin Essential της Environ. Η αγαπημένη μου σειρά του 2013 AVST της Environ είναι μια 24ωρη ενυδατική κρέμα που σου παρέχει καθημερινά τις απαραίτητες βιταμίνες για να έχεις ένα υγιές και λαμπερό δέρμα. Βιταμίνη Α, η βασίλισσα των βιταμινών σε μορφή εστέρων, βιταμίνη Σ, βιταμίνη Ε και πεπτίδια, ένας δυναμικός συνδυασμός που προσφέρει αληθινή αντιγύρανση και ανανέωση στην επιδερμίδα. Η βιταμίνη Α, η καλύτερα μελετημένη βιταμίνη για το δέρμα, βοηθάει στην ανανέωση του δέρματος, στις λεπτές γραμμές, στην αύξηση του κολαγόνου, στη ρύθμιση του σμίγματος και επίσης η μορφή των εστέρων που περιέχονται στην AVST παρέχουν και αληθινή αντιλιακή προστασία SPF 20. Αυτό σημαίνει ότι όσο πιο καλά ταϊσμένο είναι το δέρμα με βιταμίνη Α, τόσο αυξάνει τη δυνατότητά του να αυτοπροστατεύεται από τον ήλιο. Η βιταμίνη Σ, σε συνδυασμό με τη βιταμίνη Ε, προσφέρουν αντιοξυδωτική δράση, φωτεινότητα, λίανση και μείωση των λεπτών γραμμών, αύξηση της παραγωγής του κολαγόνου, ενώ τα πεπτίδια συμβάλλουν και αυτά στη λειτουργία των κυττάρων. Ένα προϊόν με μη λιπαρή μορφή μπορεί να φορεθεί πρωί και βράδυ, ενώ μπορεί να μπει και στην περιοχή των ματιών. Είναι ένα προϊόν που όταν το ξεκινήσεις θα δεις γρήγορα αποτελέσματα, αλλά το σημαντικότερο είναι ότι όσο το φοράς θα βλέπεις την επιδερμίδα σου να είναι υγιή. Μπείτε τώρα στο beautypath.eu και δείτε περισσότερα για την Environ.